Πάει και τελείωσε! Πέθανες! Αν είσαι μάγκας, έλα από κοντά να μου το πεις. Εγώ ο δεινόσαυρος, ο ξυλάς από τους Αγίους Θοδόρους που φάγαμε της μάνας σου 1200 ευρώ που σε κατηγορούμε στον καπετάνιο και σε όλο τον κόσμο. Τελειωμένος! Πού πάρε καραμίτο. Τελειωμένος! Είσαι τελειωμένος! Πού πάρε πατσοκίλια. Είσαι τελειωμένος! Πέθανες! Σε έχω σο... Εγώ ο δεινόσαυρος που έχω το κολόμπαρο στους Αγίους Θοδόρους θα σε καταστρέψω, θα σε σκοτώσω πως η κάργα, πως η σωτήρη. Γι' αυτό σε κατηγορώ από εδώ και από εκεί. Αλλά δεν έχω πει στον καπετάνιο ότι τον κατηγορώ ότι πίνει 4 μπύρες τη μέρα που συχίζουν 16 ευρώ και αυτός πληρώνει 10. Και ότι λέω για τον καπετάνιο εγώ σαν δεινόσαυρος ότι θα πάρει τον πούλο από το μαγαζί και αυτός και όλοι οι πελάτες. Θα σε καταστρέψω πως η κάργα πάει και τελείωσε, πέθανες εγώ πατσοκίλιας, ο καράφλας, ο δεινόσαυρος μαζί με τον ιό μου τον ξυλά. Θα σε καταστρέψουμε, να πούμε εδώ Αγίους Θοδόρους μένουμε και θα σε καταστρέψουμε. Θα σε καταστρέψουμε μπάσταρδο πουρσικάργα να πούμε και θα καταστρέψουμε και όσο πιο πολύ κόσμο μπορούμε. Πέθανες! Έλα ρε κόκορα. Πέθανες! Πέθανες! Θα πάθεις κανένα κεφαλικό να όμως θα πάθεις 55 χρονών. Μην κουνηθείς! Σε μισή ώρα είμαι εκεί! Έρχομαι! Σιγά μωρή γκιότσα, θα σχέσεις κανένα καλτσόν να ούμε. Στο είπα εγώ. Το καλτσόν μου σχέθηκε! Άντρα, το καλτσόν μου! Μην κάνεις και εσύ έτσι μωρή γυναίκα για ένα καλτσόν. Πήγα και το βρήκα και το σκότωσα. Να εδώ μέσα τον έβαλα. Πάλι καλά που είναι και ελαφρύς και χωράει στο ύψος του. Είναι από κυβικό αμομπετού μπετόχεμ. Πάω να τον πετάξω σε χωματερή και να τον κάψω. Μην ανησυχείς γυναίκα. Μην ανησυχείς γυναίκα γέ μου καράφλα. Ξυλά, καθάρισε ο δεινόσαυρος για πάρτι σου. Πήγα και το σκότωσα τον κάργα. Πήγα και τον καθάρισα. Μην ανησυχείς καθόλου. Ξυλά, εγώ ο δεινόσαυρος ο μπαμπάς θα τακτοποίησε όλα. Εμείς μένουμε Αγίους Θοδόρους του, πήγαμε το κεφάλι στο βόρειο πόλο και το σώμα στο νότιο πόλο. Ησυχάσαμε επιτέλους από τον κάργα. Τώρα θα μπορούμε να κατηγορούμε τη μάνα του που της έχουμε φάει 1200 ευρώ και της είχαμε ζητήσει και 70 ευρώ δανεικά της υπαλλήλου. Το καθάρισα! Yeah!